Είναι πάρα πολύ επώδυνο για μένα πρώτα, γιατί καταλαβαίνεις, πρέπει να συγκροτήσω και την εικόνα μου, να μην τρομάξει από την έκφρασή μου το άτομο που έχω απέναντι. Και επειδή μέσα από αυτό εγώ γνωρίζω καθαρά τι είδους λογισμικό έχει το απέναντί μου, τι αντίληψη μπορεί να έχει, τι χαρακτήρας δηλαδή είναι, ξέρω τον τρόπο μεταβίβασης του γεγονότος, ούτως ώστε αυτό το πρώτο πλάνο που το δίνω, την ώρα που θα γίνει ένα γεγονός, να είναι πολύ πιο έτοιμος να το αντιμετωπίσει. Βρισκόμαστε στην Ελλάδα σε μια πάρα πολύ κρίσιμη περίοδο, οικονομική κυρίως. Τι προβλέπεις για το μέλλον, θα είναι δυσίωνο? Βεβαίως υπάρχει κρίση και θα είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα και φέτο και του χρόνου. Από το τέλος του 2012 υπάρχουν ανάσες. Γι' αυτό πρέπει ο κάθε ένας ξεχωριστά να κοιτάει αυτό που κάνει ο ίδιος, αυτό που κάνει η ίδια του οικογένεια και όχι τι κάνει ο άλλος. Αυτοί μου το κάνανε, άστι τι μου κάνανε, τι κάνεις εσύ. Γιατί πολλοί κόσμος λέει, εγώ θα φτιάξω την κοινωνία, φτιάξε το δικό σου κύκλο, το δικό σου κόσμο. Θέλω, Πέκη, να κλείνοντας, να πάρεις το πιο θετικό μήνυμα από αυτά που έχεις προβλέψει και που μπορείς να αντιληφθείς και να το μεταφέρουμε στους τηλεθεατές του Into the Night. Να μην σταματούν να είναι αισιόδοξοι και η αισιοδοξία δεν είναι μόνο όλα θα πάνε καλά, να είναι πίστη μέσα, να μην σκέφτονται ποτέ το τι δεν θέλουνε, αλλά να σκέφτονται μόνο αυτό που επιθυμούνε. Πάμε να δούμε τα Free Nights που εμείς σας υποσχεθήκαμε. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Το επόμενο ραντεβού μας έρχεται σύντομα. Το Into the Night σας εύχεται τρελές αποδράσεις με κομφετί, κορδέλες και πολλές τρελές αμφιέσεις. Μην ξεχνάτε να επικοινωνείτε μαζί μας. Καλή σας νύχτα! Now let's pretend like I'm on the stage, and when my beat drops, everybody goes insane, okay? And everybody know my name, and everywhere I go, people wanna hear me sing. Μαμά! Ξανά. Για κοπέλα θα τα αποδέσεις. Όχι βέβαια, ο μόνος λόγος που δεν θα έχουμε για κοπέλα τώρα. Η διασκέδαση. Πάμε. Η διασκέδαση στο κέντρο της Όλα δεν. Έχω κι άλλο. Τον καφέ ξεχωριστά. Ωραία. Βασικά πρέπει να φύγει, να το φωνάξω μετά, να μην επηρεάζεται από τις απαντήσεις. Εντάξει λοιπόν. Εκλεκτέ. Ωραία, κάνουμε και ένα καφεδάκι. Και σβέλτε. Αποκαλύπτοντας τον κόσμο του Ιταλού ζωγράφου. Εσείς θα το χάσετε? Αλλά κλείστε το φως λίγο. Γιάννη, μη με βλέπεις, φύγε από εκεί. Αχ, Γιάννη, φύγε, δεν μπορώ. Θέλησα να σου δώσω να φύγεις. Το επόμενο ραντεβού μας έρχεται σύντομα. Το Into the Night σας έρχεται την νυχτερινές... Αχ, λάθος.